φύλαξα στο στήθος. Ο φόβος των ονείρων σου σωστός ήταν, Μάντης. Τον έσφαξες. Δεν έπρεπε. Τώρα τα ίδια πάτε. Yeah.
Παλάτι, αναστηλό σου, κάτω στην Κύπρη σκόσουνα για χρόνια ξεριασμένο. Εκείνα που προφήτεψε, εκείνα που προφήτεψε στο Παρνασσό κρύβος. Βαριά χτυπήσαν κάδικο, βαριά χτυπήσαν κάδικο, ακτήκιο το για χρόνια. Τιμή και δόξα στου ουρανού, τιμή και δόξα στου ουρανού, ο χρόνος στα πάντα φέρνει τέλος, των παλατιών τις πίνες γοργά θα τις περάσει. Κι όταν απ' την αιστεία το μίασμα εξορκιστεί με ιερούς εξαγνισμούς, όλα θα λάμψουν τότε. Μακριά θα πεταχτούνε αυτοί που καταπάτησανε τούτα τα παλάτια. Νάτι η διπλή της χώρας τυραννία, οι δολοφόνοι του γονιού που γκρέμισαν το σπίτι, περήφανοι στο θρόνο τους καθόντουσαν επάνω, και τώρα καθώς δείχνουνε στη συμφορά τους φίλοι, πιστοί στον όρκο μείνανε, τον άμυρο πατέρα ορκίστηκαν να σφάξουνε κι ύστερα να πεθάνουν. Εσείς που ακούτε τα φρικτά τα έργα τους, κοιτάξτε! Να η παγίδα που δε τον άμυρο πατέρα πιάσανε χειροπόδαρα! Ολόγευα σταθείτε, απλώστε αυτό το δόκανο, ώστε να δει ο πατέρας, όχι ο δικός μου, μα αυτός που όλα τα επιβλέπει, ο ήλιος της μητέρας μου τα ανώσια τα έργα! Μάρτυρας να παρασταθεί, όταν βρεθώ σε δίκη, πως δίκαια στο μητρικό το φόνο έχω φτάσει. Το θάνατο του Αίγιστου δεν τον υπολογίζω. Νόμιμη στο ξεδιάντροπο ήταν η τιμωρία. Εκείνη που σχεδίασε πράξη φρικτή στον άντρα, που των παιδιών του βάσταξε στα σπλάχνα της το βάρος. Βάρος γλυκό έναν καιρό, τώρα του μίσους δείχνει πώς τη νομίζεις, για οσιά! Η Σμέρνα γεννημένη, που αν σ' αγγίξει σ' άπησες, χωρίς να σε δακώσει. Τέτοια η μαύρη της ψυχή, το άνομό της θράσος. Και αυτό εδώ πώς να το πω, παγίδα άγριου θεριού, είναι νεκρικός εντώνει, που το κορμί ολόκληρο στο φέρετρο σκεπάζει. Σόβεργα! Βρόχι να το πω, ή δίχτυ για τα πόδια. Αν το έχει αυτό κάποιος ληστής που ζει από τις απάτες και από τον ξένον τις κλοπές, πολλούς με τέτοιο δόλο θα σκότωνε και στην ψυχή χαρά θα είχε μεγάλη. Με τέτοια σύζυγο ποτέ να μη συγκατοικήσω και με το θέλημα Θεού άτεκνος να πεθάνω. Οχού, τι έργα φοβερά, φρικτός τη βρήκε θάνατος. Έπραξεν! Ή δεν έπραξεν! Αυτό το ρούχο μάρτυρας που βάφτηκε με αίμα από το σπαθί του Αίγιστου, οι φωνικές κυλίδες σιγά σιγά ποτίσανε τα θαυμαστά κεντίδια και με τα χρόνια οι βαφές ξεθόριασαν και σβήσαν. Πονώ για τα εγκλήματα, τα πάθη, τη γενιά μας! Αζήλευτα μοιάσματα μου φόρτωσε η νίκη! Δεν θα τελειώσει τη ζωή κανένας δίχως πόνους. Φεύγει μία συμφορά, ακολουθεί η άλλη. Μάθετε πως αισθάνομαι. Το τέλος δεν το ξέρω. Σαν να με τρέχουν τα άλογα έξω από τον ίσιο δρόμο. Ο νους μου ακυβέρνητος έρνεται νικημένος. Μπρος στην καρδιά μου αρχινά ο φόβος στο τραγούδι και στο ρυθμό του ξέφρενο χορό εκείνη στήνη. Όσο ακόμα έχω νου, στους φίλους τα φωνάζω! Άδικα δεν τη σκότωσα την πατροκτόνα μάνα, τη μισητή απ' τους θεούς! Ο πυθωμάντης Φίβος
Καυχαίνε πως με όπλησε με το κεντρί της τόλμης. Αυτός μου έδωσε χρησμό. Όταν αυτά θα πράξω, δεν θα είμαι αίτιος κακών. Αν όμως τα μελήσω, την τιμωρία δεν θα πω. Γιατί ούτε με τόξο δεν θα πετύχαινε κανείς τις τόσες συμφορές μου. Και τώρα που με βλέπετε, κρατώντας το κλονάρι στεφανωμένο με μαλλί, ηκέτης θα τραβήξω κατά της γης τον ομφαλό, στο ιερό του Φίβου, όπου το φέγγος άσβηστης φωτιάς για πάντα λάμπει, για να ξεφύγω από αυτό της μάνας μου το αίμα. Σ' άλλη νεστία πρόσταξε ο Φίβος να μην πέσω. Και εσείς αργίτες, όλοι σας, θέλω σαν έρθει η ώρα να πείτε για τις συμφορές πως γίναν. Μην ξεχάστε, σαν φτάσει ο Μενέλαος να είστε μαρτυρές μου. Κι εγώ, αλήτης, μακριά από τη γη μου, ξένος, είτε νεκρός ή ζωντανός, το όνομα αυτό θα αφήσω. Σωστά αυτό που έπραξες. Μιας κακό για σένα. Απ' άκρη σ' άκρη, λύτρωσες την πόλη των Αργίων. Με μια σπαθιά, των δυο φιδιών έκοψες στο κεφάλι. Αχ! Πιστές μου σκράβες, να! Σαν τις γοργόνες, νάτες! Ένα σωρό απάνω τους τα φίδια πυλιγμένα. Εδώ να μείνω δεν μπορώ. Και σφαντασίες εκτιμούν. Κρατήσου λατρεμένα. Της δεν νικήσει ο φόβος. Της φαντασίας γέννημα τα πάθη μου δεν είναι. Της μάνας είναι σίγουρα οι μανιασμένες σκύλες. Ζεστό είναι το αίμα της στα χέρια σου ακόμα. Γι' αυτό μια τέτοια ταραχή το νου σου συνταράζει. Απόλλωνά μου βασιλιά. Νάτες. Πληθαίνουν τώρα. Και από τα μάτια στάζουνε το μισθό του σέμα. Ένας για σένα ο καθαρμός. Ο Φίβος αν σ' αγγίξει, από όλες τις συμφορές θα σε ζητούν και εκείνος. Ζεις! Δεν τις βλέπετε αυτές. Εγώ τις βλέπω μόνο. Με κυνηγούνε. Άλλο πια να μείνω δεν αντέχω. Με την ευχή μας πήγαινε. Κι ο Θεός καλόγνωμος μπροστά της σου να είναι. Τρίτος χειμώνας ξέσπασε και πάλι στα παλάτια. Απάνω τους ξεθύμανε, μα ξαφνή καταιγίδα. Πρώτη αρχή, με τα φρικτά τα δείπνα του Θιέστη. Τα πάθη ήρθανε μετά, του βασιλιά που εχάθη, σφαγμένος μέσα στο λουτρό, πολέμαρχος γενναίος. Και τώρα, τρίτη μας βρήκε συμφορά, να το ονομάσω λύτρωση ή όλεθρο θανάτου. Πού θα τελειώσει άραγε και πού θα σταματήσει να ησυχάσει κάποτε η σάτης η μανία. Thank you.
Thank you.